Γεια σας παιδιά. Σήμερα κάνουμε αυτό το βίντεο για να σας δείξω το νέο μου κανάλι που το έκανα γιατί σας το είχα πει πως δεν γίνεται να κάνω διάφορα βίντεο στο gamer, γιατί είναι gamer όπως το λέει, και έκανα αυτό το κανάλι, το IRATube. Όποιοι με ρωτήσουν και το ονόμασα έτσι γιατί το όνομά μου είναι Ηρακλής. Αυτό είναι. Περιμένετε. Παγκάρι, περιμένετε. Αυτό είναι. Και όσοι θέλουν να κάνω μια εγγραφή στο κανάλι στο νέο, και αυτό εδώ το βίντεο θα το ανεβάσω βέβαια στο gamer το κανάλι. Γεια σας παιδιά.